Παρθένου ίνιν παιδιν ειδήν, δύο ανυμνούντες αναμεψόμεν, ευλογήτω η πτήσης πάσα των Κύριων και υπερυψούτων εις πάντας τους αιώνας. Η Θεοτόκον και μητέρα του φωτός, Άγγελοι την είσοδον της Παναγνού, ορόντες εξεπλήττοντο, ως η Παρθένος εισήλθεν εις τα Άγια των Αγίων, ως εν σύκο Θεού κυβωτό, σαβέτο μηδαμός κυραμίδων, κύριε πιστόν, η Θεοτόκο ασυγήτως, φωνή του αγγέλου αναπέρχοντα, εν αγαλίας υποακώ, όντως ανώτερα πάντων, υπάρχεις Παρθένε αμή. Άγγελοι την είσοδον της Πανάγνου, ορόντες εξεπλήττοντος, ως μεταδόξης εισήλθεν εις τα Άγια των Αγίων, ως υπερλάμπρον Θεότο και αγνή, ψυχίστο καθάρον τέχουσα κάλος, χάριτος Θεού διεμπλημμένη ουρανόθεν, φωτία ιδίου καταβλάβησα ή, τους ενέχος συνηγώντας, όντως ανώτερα πάντων, υπάρχεις Παρθένε αμή. Άγγελοι την είσοδον της Παρθένου, ορόντες εξεπλήττοντος, ως παραδόξος εισήλθεν εις τα Άγια των Αγίων, υπερήφατε Θεότο και αγνής, το θαύμασι στην δύναμη των λόγων, το μαχάρεσι κατανόητεν λόγων, ροής αμαρτίας ανεπίδευτον, όφεν ευχαριστός δόσεις, όντως ανώτερα πάντων, υπάρχεις Παρθένε αμή. Άγγελοι και άνθρωποι της Παρθένου, την είσοδον τιμήσομεν, ότι εντόξεις ήρθεν εις τα Άγια των Αγίων, παραδόξος προδιετή που αγνεί, ο νόμος εσκήνη και θείας χάνων, σε νικηβωτών και κατά πέτασμα κεράδων, ναών ακατάληπτων και φίλοι Θεού, όταν εκδιδάσκεις η κράτη, όντως ανώτερα πάντων, υπάρχεις Παρθένε αγνή. Άγγελοι την είσοδον της Παρθένου, ορόντες κατεπλήττοντος, ως θεαρέσος εισήλθεν εις τα Άγια των Αγίων, μεν οδός εις το εγγελάδης Δαβίδ, λαός την κατέρα μαρτυραίων, καλιάρε
Θεόφρεκος γαρής ήρθε εις τα Αγία των Αγίων, διανέμει το χαρισμά την ζή, γαλήνη Θεότο και τη ψυχή μου, βρίουσα ζωή της ετοιμώση κατά χρέος, αυτή περιέχουσα και σκέφουσα και διατηρούσα βόση, όντως ανώτερα πάντων, υπάρχεις παρθένε αγνή. Μεγάλη τον ψυχή μου την προσελεύθησα, εν τον ναό Κυρίου και ευλογηθήσα, και εσύ των ιερέων. Εν το δικαίον που ήρθεν Ιωάκη και της Άνης, Ευαγγελία των καρπών της Θεόφρες Μαρίας, και ως τιμία μαδευτών, σαν κοινή τους προσφέρεται, ιερό εν Αγίο, ως Αγία εις τα Αγία η γη. Μεγάλην ψυχή μου την προσελεχθήσαν εν το ναό Κυρίου και ευλογηθήσαν και εσύ των ιερέων, την υφιάζουσαν φύση και υπερφύση μητέρα, αναδεικτήσα του Θεού, εφημίσομεν ύμνης εν το ναό το νομικό, Κύριο γαρσίμηρο προσφέρεται, ίσως μην ευωδίας, το δικαίον ως καρπός πνευματικός. Μεγάλη τον ψυχή μου την προσελευθήσαν, εν τον ναό Κυρίου και ευλογηθήσαν, και εσύ των ιερέων, συν το αγγέλο το χαίρετη Θεοτόκο προσφόρος, αναβοήσομεν πιστή, χαίρε πάντανε νύμφη, χαίρε νεφέλη φωτεινή, εσείς ημιν έλαμψεν ο Κύριος, της εσκότη αγνίας καθημένης, χαίρε πάντων ιερπής. Μεγάλην ψυχή μου την προσελεχθήσαν εν το ναό Κυρίου και ευλογηθήσαν και εσύ των ιερέων, ύμνον επάξιον πάσα τη Θεοτόκο ηκτήσεις, σύ το άγγελο Γαβριήλ ανακράζει βόσα, χαίρε η μήτηρ του Θεού, διείς ελυτρωθήμεν πανάμωμε της αρχαίας κατάρας, γεγονότες αυταρσίας κοινωνής. Μεγάλη τον ψυχή μου την προσελευθήσαν, εν τον ναό Κυρίου και ευλογηθήσαν, ευχήτως ευχερσί των ιερέων, ή των Αγίων Αγία και Θεομήτων Μαρία, εσύ και εσύ Ιησού αγνή ελευθέρωσον ημάς, εκ των παγίδων του εχθρού και πάσης αιρέσεως και θλίψεως, τους πιστός προσκυνούντας την εικόνα της Αγίας σου μορφής. Μεγάλην ψυχή μου την προσελεχθήσαν εν το ναό Κυρίου και ευλογηθήσαν και εσύ των ιερέων, τον Κερουβίμ υπερτέρα, το Σεραφείμ ανωτέρα και πλατύτερα ουρανών, ανεδείκτης παρθένε, ως τον ακόριτον παντή, εν μήτρα χωρίσας αθεώνυμον και τεκούσαν αφράστος, ονδης όπι εκτενώς υπερημών. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι,
χαίρετον δόξα, την ενθεότητη μία υλουμένη να πάρτος, εν ουρανό και επί γης, τριάδα χωρίς τον δοξάσομεν, την Υιός τον Πατέρα και το Πνεύμα προσκυνούντες ευσεβώς. Και νίκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, μεγάλην ψυχή μου την τιμιωτέρα και δοξωτέρα των άνω στρατευμάτων, υπό τη σύννεως λαχνία, τους καταφεύγοντας πίστη και προσκυνούντας ευσεβώς τον Υιόν σου Παρθένε, Θεογεννήτωρος Θεόν του κόσμου και Κύριον οικέτευε, εκτοράς και κινδύνων, λυτρωθήνε και παντίον πειρασμών. Μεγάλην ψυχή μου την προσελευθήσαν, εν τον λαό Κυρίου και ευλογηθήσαν, και εσύ των ιερέων, μυστηρίων ξένων, ορό και παράδοξων, ουρανών των σπήλαιων θρόνων, και ρουφικών την Παρθένων, την μάτιν χωρίων, ενώ ανεπτύχθη ο απόρριτος, Χριστός ο Θεός, όλα γυμνούντες μεγαλύνομεν. Εν και την Κυρίου δεηθόμεν, αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός νησί χάρητη. Παναγίας Ανθράκη, Θεοτός Θεοτόμου και Υπαρθέρου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες σε αυτούς και ανοίγους, και πάσα την ζωή ημών Χριστόν το Θεό παραδόμεθα. Ότι σε ουσί πάσε δυνάμεις των ουρανών και εσύ τη δόξα να απέμπτουσι, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την οικαιαή και στους αιώνας των αιώνων. Εις πάρε προκατήγηλε των προφητών ο σύλλογος, στανόν και ράβδος και πλάκα, και αλατομή των όρος, Μαρία την Θεόπαιδα πιστός ανεφημίσομεν, σήμερον χαρισάγεται εις τα Αγία των Αγίων, ανατραφήνε Κυρίως. Είναι πάλι προκατήγγειλε των προφητών ο σύλλογος, στάνων και ραβδών και πλάκα και αλατομή των όρος, Μαρία την Θεόπαιδα πιστός ανεφημίσομεν, σήμερο χαρισάγεται εις τα Αγία των Αγίων, ανατραφήνε Κυρίως. Πάρε προκατήγγειλε των προφητών ο σύλλογος, στανόν και ράβδον
Ιωακήμ αναδίδεται.
αυτή ακούσομαι του Αγίου Ευαγγελίου. Ειρήνη πάση. Εκ του κατά Λουκάν Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα. Δόξα στη Κύριε, δόξα. Πρόσκοπε. Το καιρό εκείνο εισήλθεν ο Ιησούς εις χώμην τινάν, γυνήδε της ονόματι Μάρθαν, υπεδέξατο αυτόν εις τον οίκον αυτής, και τίδε ειν αδελφή καλουμένη Μαρίαν, ή και παρακαθίσασα παρά τους πόδας του Ιησού, ήκουε το λόγον αυτού. Η δε Μάρθα περιεσπάτω περί πολλήν διακονίαν, επιστάσα δε είπε, Κύριε, ου μέλησι ότι η αδελφή μου μόνην με κατέλειπε διακονήν, είπε ουν αυτήν, ή να μη συναντιλάβητε. Αποκριθείς δε είπεν αυτή ο Ιησούς, Μάρθα, Μάρθα, μεριμνάς και τυρβάζει περίπολα, ενός δε εστί χρία. Μαρία δε την αγαθήν μερίδα εξελέξατον, ή τη σου καφερεθήσετε απ' αυτής. Εγένετο δεν το λέγειν αυτόν ταύταν, επάρασα της γυνή φωνήν εκ του όκλου, είπεν αυτόν, μακαρία η Κυρία ημαστάσασασεν, και μαστίους εφίδασας. Αυτός δε είπε, μενούγε, μακάρι οι ακούοντες το λόγο του Θεού. Και φυλάσσοντες αυτόν.
αυτού πάντοτε νικαιαή και εις τους αιώνας των Τίποτα να μην είσαι. Και δείτε πούσα την πρόξενο της σωτηρίας που των ανθρώπων γέννου στην καταλλαγή του Θεού προς ανθρώπους και αιτία της αναπλάσεως πρωτοπότος Αδάμου. Και της αυτού εγέρσεως και δόξεως την Παναγία Θεοτόκον Μαρία Τάφη, τρίτον ήδη λόγων άκουσαν από τις αυτής παραδόξου και ίστος κατά την υπόθεση άμωση προς τον ιερόν και τις ιερές καταδικώσεις. Είναι αγώνες σου κάθε εκεί, πολίcie, Θεού και νεούντες, βέλτος ως το ρούχο εξ αρχής κοίτεστε, επί διορθώσει τη σωτηρία του Θεός, εις το επόμενο ναό, και βάζουν σύ, λόγους, λόγους, λόγια, εγγύσε, διαθήκη αυτή μόνη, όπου
Έχει πεθάνει. Στα επεισόδια σήμερα εορτάζουμε, γνωρίζετε ότι η Ιδωμένη μοναχή Μελάνη και η συνοδεία της, τη δύναμη την εξύπτους, των άρρωστων φωτισμών και η Αγία Τετράμπου είναι όρκος και με υπομονής να συνεχίζει την διακονία της στην Ιερά Τακτημονή, στο Ιερό Ενοχή, όλα αυτά. Αμήν. Ευχαριστώ.